Θέλω να σας ενημερώσω ότι στην είσοδο υπάρχουν τα ημερολόγια του χωριού. Αξίζει 5 ευρώ το ένα και είμαι σίγουρη ότι θα τα εξαφανίσετε. Επίσης, πίσω μου είναι το καινούριο σύμβολο της αδελφότητας. Η αδελφότητα δεν είχε σύμβολο. Πιστεύω ότι η σημαία αυτή χαρακτηρίζει το σύλλογο και το χωριό μας. Αργήσατε να χειροκροτήσετε, μάλλον δεν σας άρεσε. Λοιπόν, για να μην καθυστερούμε, θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά όλους εσάς που είσαστε σήμερα εδώ. Επίσης, οφείλουμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Νίκο τον Πελεκό, επειδή μας έδωσε κάποια δώρα μεγάλης αξίας, αλλά περισσότερο για την αγάπη που δείχνει για το σύλλογό μας και το χωριό μας. Την ΕΤΕΜ, που έδωσε αξίας 4.000 ευρώ μέσω του κυρίου Πελεκού. Τον κύριο Κάρα, μέσω του κυρίου Πελεκού, μας έδωσε τα δώρα προσφορά. Τον κύριο Σπύρο Νικολόπουλο, που δεν μας ξεχνάει ποτέ, ποτέ όμως. Τους φίλους μας κτηνοτρόφους, πατριώτες, αδελφούς, θείους, γνωστούς από το χωριό που σε λίγο θα σερβιριστούν τα αρνιά που έχουν δώσει. Το Δημήτρη τον Ασημακόπουλο, τον Κώστα τον Τάφο, τον Λιά που είναι και εδώ σήμερα, το χωριό, τα παιδιά, τη Γεωργία, τον Κώστα τον Αγγελακόπουλο, τον Φώτη τον Μικρόπουλο, το ξέχασα, τον Θανάση τον Αγγελακόπουλο. Τον είπα τον Ασημακόπουλο, πιστεύω να μην ξέχασα κάποιον γιατί αλλήμονό μου. Επίσης, οι δίπλες που είναι πάνω στα τραπέζια σας, από τη θεία τη Σοφία τη Βασιλοπούλου, από τη Γιώτα τη Δαμοπούλου, από τη Γεωργία την Αγγελακοπούλου και από τον Γιώργο τον Δαμόπουλο. Να σας υπενθυμίσω ότι η πίτα στο χωριό είναι την επόμενη Κυριακή και όπως και πέρσι έτσι και φέτος θα κάνουμε τα κούλημα την καθαρά Δευτέρα και θα πετάξουμε το χαρταετό, θα φάμε τη φασολάδα μας όλοι μαζί στο σχολείο. Κάτι άλλο που έχει προτείνει ο Σύλλογος, και να τελειώσω με αυτό γιατί αρχίζω και γίνομαι κουραστική, είπαμε να καθιερώσουμε τη γιορτή των κτηνοτρόφων, των αγροτών, το πρώτο Σάββατο μετά από τις 21 Μαΐου κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο δηλαδή το πρώτο Σάββατο μετά τις 21 Μαΐου στο χωριό θα γίνεται ένα πανηγυράκι. Όλοι οι κτηνοτρόφοι, οι τσομπάνιδες μας δηλαδή, θα βάζουν από ένα αρνί. Σας περιμένουμε λοιπόν το πρώτο Σάββατο μετά τις 21 Μαΐου για την πρώτη φορά τέτοια γιορτή στο χωριό. Να ξέρετε ότι η εκδήλωση καλύπτεται από την Αρκαδική TV. Κάνουμε αγώνες για να βγάλουμε το λεύκομα του χωριού. Θα ήθελα υλικό από εσάς, φωτογραφίες, κάποια αρχεία παλιά, ασπρόμαυρες κατά προτίμηση φωτογραφίες. Και κάνουμε μία κίνηση για να φτιάξουμε την τράπεζα αίματος, την οποία έχουμε τάξει στη μνήμη του Σωτήρη του Ντάβου. Πάνω στα τραπέζια υπάρχουν φυλάδια. Θα δείτε, είναι η εκδρομή της Πράγας. Θα ήθελα να κοιτάξετε λίγο να τις ρίξετε μια ματιά. Είμαστε ήδη 28 άτομα. Ας ξεκινήσουμε με την θεία δώρα. Όπως πάντα δίπλα μας. Όλο που πάει ο Ολυμπιακός. Όλο στην Μπορντό θα πάμε, στην Μπορντό. Νομίζω ότι είμαι η πιο μεγάλη σε ηλικία από όλους.
μεταξύ των άλλων διέρχεται και ο σύλλογος μας κρίση και είχε μεγάλη στενοχώρια διότι 25 χρόνια υπηρέτησα στα συμβούλια και ξέρω τις επιπτώσεις. Πέρσι ήταν έτοιμο να διαλυθεί ο σύλλογος και η κυρία Μητροπούλου ανέλαβε την ευθύνη με τους εκλεκτούς γραφτέρους και δεν τον άφησε το σύλλογο μας να χαρεί. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Και επειδή όλοι έχουμε την ευκαιρία, εγώ καμαρώνω για όλους τους γραφτέρους, γιατί φύγαμε όλοι ξυπόλυτοι και δημιουργηθήκαμε όλοι. Δεν τρεπόμαστε για κανέναν. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ, να βοηθηθεί ο σύλλογος όσο πρέπει και όσο αντέχουμε, να κρατηθεί ψηλά. Και την πρόεδρό μας να της δώσουμε ένα μεγάλο χειροκρότημα. Σοφία, δεν υπάρχουν λόγια να σε ευχαριστήσω. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τις βραβεύσεις των παιδιών. Αυτούς που περάσανε στα πανεπιστήμια. Είναι ίσως από τις πιο όμορφες στιγμές της αδελφότητας των γραφτέων που έχει καθιερωθεί εδώ και αρκετά χρόνια. Να καλούμε κοντά μας εδώ στο... Διαβάσω πρώτα όλους και μετά θα καλέσω έναν να έρθει να πάρει μια αναμνηστική πλακέτα από το Σύλλογο, ένα χρηματικό βραβείο 200 ευρώ και ένα αναμνηστικό βιβλίο που έχει επιμεληθεί ο πατριώτης μας ο Σπύρος ο Νικολόπουλος μεταξύ όλων των άλλων δραστηριοτήτων του, διακρίνεται και για τη συγγραφική του. Τον ευχαριστούμε και γι' αυτό. Οι επιτυχώντες μας λοιπόν είναι η Τυρκιτζή Κορίνα, η οποία πέτυχε στη Βιολογική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Τη συγχαίρουμε και της ευχόμαστε καλή σταδιοδρομία και σανότερα. Η Μητροπούλου Βασιλική, στο τμήμα ψηφιακών συστημάτων του Πανεπιστημίου Πειραιά. Ευχόμαστε σε όλα τα παιδιά πρώτα απ' όλα να έχουν υγεία και να έχουν κάνει πρόοδο. Θα θέλαμε ο κύριος Κωνσταντινόπουλος, ο Οδυσσέας, ο βουλευτής, να έρθει να δώσει το βραβείο στη Μητροπούλου τη Βασιλική. Την καλούμε να έρθει να πάρει το βραβείο της.